Ναι, να το πω εγώ τώρα. Φτιάχνουμε ένα βιντεάκι. Λοιπόν, φτιάχνουμε ένα βιντεάκι για να πούμε τα άτομα να ευχαριστήσουμε βασικά. Ή απλά να πούμε τα άτομα που αγαπάμε πάρα πολύ και που έχουν ζήσει το χαμό μου σκίσει το μαγούτι. Ναι, για να πούμε τα άτομα που αγαπάμε πάρα πολύ. Αγαπάω η Angel. Και εγώ αγαπάω Νανούκα και ας λένε κάποιοι. Λατρεύουμε για την άλλη, ναι. Και έτσι πολύ ευρώ που τραβάει. Αγαπάμε Μαρίτσα. Αγαπάμε Μαρίτσα, λατρεύω Μαρίτσα κολλητούλα μου, αγαπάμε. Αγαπάμε Μαρία Ιλάιν, παιδιά μου στο κύκλο παπούτσι. Αγαπάμε Τζότζο. Αγαπάμε Τζότζο, αγαπάμε Ρο. Αγαπάμε. Μόνο εγώ αγαπάω. Εγώ αγαπάω πιο πολύ. Λοιπόν, έλα, το έχω. Λοιπόν, κατέβα κάτω μωρί, μαζί βγάζουμε το βίντεο. Λοιπόν, έχω να πω πως αγαπάω άπειρα, τόσο. Ναι, το άπειρα δεν ξέρω που φτάνει. Ναι, εντάξει. Ναι, αγαπάω άπειρα, Άλεξ. Κόρβους. Το έχω σε παρένθεση. Λοιπόν, αγαπάω τον παπά μου. Κωνσταντίνο. Αγκαλίτσα. Λοιπόν, αγαπάμε να το σου παρόλο που μας έστησε σήμερα. Δεν μας έστησε, απλά δεν προλάβανε. Εντάξει, δεν πειράζει, αγαπάμε να το σου φτάνει που κλαίμε. Λατρεύουμε να το σου, δεν αγαπάμε. Λοιπόν, αγαπάμε Ιντζάκο. Αγαπάμε Ιντζάκο, τελικά και Παύλα Ιντζάκο, είσαι κάβλα. Κύριε Αντωνιάδη, θα σου και το πλένω εγώ. Αγαπάμε Διό που μας έχει στο Ζήνο. Ναι, και Ιζουάλ που μας έχει στο Ζήνο. Όχι καλά και Ιζουάλ. Όχι, δεν το έφτιαξε και Ιζουάλ. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Η Ζά ήταν το Διό, οπότε αγαπάμε Διό. Εγώ αγαπάω και Ιζουάλ και εγώ αγαπάω και Ιζουάλ γιατί τον αγαπάει αυτή. Λοιπόν, μετά έλα. Αγαπάω τη Μούκα. Δεν το ξέρω. Ξέρεις εσύ. Αγαπάμε. Ποιον άλλο αγαπάμε. Αγαπάμε Princess. Και Princess και Psychedelic. Καμία σχέση με την άλλη τέλος πάντων. Η Demi, η Μοντεμί. Αγαπάμε και After. Αγαπάμε After Tomorrow. Αγαπάμε Gordons. Ναι. Λοιπόν. Έλα μην κλαις. Εντάξει μην το κλαις. Έλα ρε πάντα είμαι άσχημη. Λοιπόν. Αγαπάμε Ρακ και Μιστερ Γιώργο. Λατρεύουμε Ρακ, Μακάλεν, κάπως έτσι. Αυτό. Και Νεφελούμπα. Και αγαπάμε Νεφελούμπα. Το έχω. Αγαπάμε. Αγαπάμε Χελώνα μόνο για τον Μπρίζερ. Εγώ αγαπάω Χελώνα γιατί όταν ήταν στο Σκατούλι ήταν καλύτερο. Γιατί όταν ήταν στο Σκατούλι ήταν καλύτερη. Αγαπάμε, ποιον άλλο αγαπάμε. Αγαπάμε. Τη Λολάνθη, δεν ξέρω και πώς λέγεται. Την αδερφή της Μαρίτσας μας. Αγαπάμε. Αγαπάμε. Νικόλα Κάνγκ. Νομίζω έτσι είναι. Κάπως έτσι είναι. Αυτό. Την αγαπάμε. Λοιπόν, αγαπάμε Crazy Sip. Αγαπάμε Crazy Sip. Δεν έχει μεγάλη μύτη. Δεν έχει καθόλου μεγάλη μύτη. Δεν έχει. Τέλος πάντων. Να τη δούμε μεγάλη μύτη. Κοίτα εδώ. Λοιπόν. Αγαπάμε Μίσο γιατί έφερε την πίσω. Αγαπάμε Δημήτρη Γιάννα, δηλαδή εγώ τον αγαπάω πάρα πολύ. Ο αγίμναστος. Τέλος πάντων. Αγαπάμε. Αγαπάω Κάρδα. Και ας μη μ' αγαπάει. Και όπως λέγει ο Κόρβος, τις μεγάλες μαύρες τριχωτές αρχιδούμπες μου. Αγαπάμε κάποια όμως τώρα. Λατρεύουμε κάποια. Ναι. Πάλι έγινε στο 5χρονο. Το 5χρονο το αγαπάμε. Δεν την ξέρω καλά. Ναι, ούτε εγώ την ξέρω, αλλά την αγαπάμε. Το αγαπάμε το 5χρονο. Αγαπάμε Κόγκι γιατί έχει και γαμό την πλάκα. Και αγαπάμε Κόγκι γιατί έχει το μου. Αγαπάμε την Ιλιάνα, την είπαμε. Την είπαμε. Η Ιλιάνα Forever τέλος πάντων αγαπάμε πάρα πολύ. Άλλη. Βλέμμα της Τίγρης. Αγαπάμε. Ποιον άλλο αγαπάμε. Αυτός αγαπάμε νομίζω. Όχι, τον Ίτζε αγαπάμε. Ίτζε αγαπάμε. Αγγελέ το Αρτολάρι τώρα Ίτζε. Εγώ ήθελα πάρα πολύ. Αγαπάμε Βασούλα μου. Και αγαπάμε και bowling πολύ. Αγαπάμε Κορίνα. Μια πολύ μικρότερη. Ελπίζω να πάμε μαζί και κατευθύνω. Τέλος πάντων. Αγαπάμε και μάλλον. Μάλλον όπως πάντα, ναι, γι' αυτό άργησα. Αγαπάμε Dragon 090 και σ' αρέσει το 90. Αγαπάμε η Βόνη Φάντια, κάπως έτσι θα πάμε πάντως. Σ' αγαπάμε. Αυτό νομίζω.
αγαπάμε. Αρκετά ρεζιλία. Κάστα αγαπάμε, κάστα αγαπάω. Ο Τοπάνος μας. Ο Τοπάνος ο κάστα Θα χαιρετήσουμε αγαπάω. τώρα, να χαιρετήσουμε. Περίμενα, αγαπάμε και Νέσκαρ και το... Νέσκαρ, έχει γάμα το μουσάκι. Ναι, και ο Τόμι έχει πολύ πλάκα. Ωραία. Λοιπόν, περιμένετε λίγο. Ο κόσμος το βλέπει. Και αγαπάμε και... Πώς το έλεγε, παιδιά? 6 Billion Cry, το συγκρότημα που έχουν ο Κας. Α, ναι ρε, άκουσα και το τραγουδάκι, ωραία. Καμανάρια μας. Λοιπόν, τι άλλο αγαπάμε? Έλα, εντάξει, τους αγαπάμε και Ας τους αγαπάμε λίγο. Και ευχαριστείτε εμένα που έβγαλα το βίντεο. Αγαπάμε Μπουρμπουλίστρα. Αγαπάμε Μπουρμπουλίστρα. Λοιπόν, θα το κλείσω εγώ το βιντεάκι. Ο ξυλιάκικο. Λοιπόν, επειδή έχω σε φτάνουμε στο Vampire Fix, stop the rumors, δηλαδή σταματήστε τις φήμες, γαμώ το κερατό μου, το αγάμι, το μη γίνει εδώ πέρα στις πράτες στο κάψιμο. Λοιπόν, με παίρνει κάποιος. Σε παίρνει. Λοιπόν, τέλος πάντων, είμαστε πίσω από τη λίμνη, έχω να πω. Μπροστά από τη λίμνη, συγγνώμη. Εμάς τραβάς. Λοιπόν, έχω να πω ότι γουστάρω πάρα πολύ να λένε πάρε με λίγο σε λίγο γιατί με παίρνει τηλέφωνο, γιατί βγάζω βίντεο λάθος, έλα φυλάκια, γεια. Έλα και λοιπόν, ναι. Έχω να πω πως θέλω να σταματήσουν οι φήμες για μένα. Έχω να πω πως δεν είμαι ήμο. Ναι. Έχω να πω πως ευχαριστώ τον Νίκο που μου πήρε το κολάν. Στο διάλογο μου. Έχω να πω ότι έχασα τα γυαλιά μου. Εδώ είναι όλοι. Λοιπόν, έλα. Σοβαρά, να κλείσω το βίντεο σοβαρά. Ναι. Λοιπόν, εδώ. Λοιπόν, hello. Λοιπόν, τώρα τελευταία, κοιτάξτε, πήγα να βγω από Ζήνο. Το ξέρω, μερικοί στεναχωρηθήκατε, μερικοί θα βγει αυτό το χαζό. Λοιπόν, μερικοί στεναχωρηθήκατε. Εδώ είμαι! Εκεί τραβά. Λοιπόν, έχω να πω πως πήγα να βγω από Ζήνο, γιατί κάποιοι έλεγαν κάτι μαλακίες φήμες. Οι μαλακίες φήμες, λοιπόν, τα 12 υποανάπτυκτα. Έλεος με τα 12 σήμερα και νομίζω ότι είναι 36. Και έχω να πω επίσης. Έλα από εδώ. Έλα εδώ. Πώς. Ναι, ήρθα. Έχω να πω ένα μεγάλο μπράβο στο Σάκη του Ρουβάμα. This is our night This is our night live. Move the sound, baby. Ναι, Λοιπόν, έχω να πω πως ευχαριστούμε τον Νορβηγό, γιατί είναι μανάρι και μόνο. Φανάρι, αν και πρέπει να είναι γκέι. Sorry, όχι. Έλα, μια χαρά είναι. Λοιπόν, έχω να πω πως λατρεύω Love Back και ας μην πήκανε Eurovision γάμο το Ωραία, έλα να συνεχίσουμε γαμότο. Λοιπόν, τι άλλο να πω. Γιατί με έφερες εδώ τώρα. Τέσσερις να γίνουν τραγουδίσουμε το βίντεο. Ωραία, έλα να χαιρετήσουμε τώρα. Γεια!